Και βγήκε ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Άρης Βαρών, ο κ. Κιαδάς, και είπε ότι αυτό που έγινε ήταν ένα τρομακτικό σοκ για μας. Και του λέω, ήταν ένα σοκ για σας? Μου λέει, ναι. Σοπάρε, του λέω. Σοκαριστήκατε μου, βρήκατε το παρισμένοι? Και έχουν βγει τώρα όλα τα κανάλια, το κράτος, υπουργεία, αντιπολίτευση, πολιτικοί, δημοσιογράφοι, φουγκοκολάροι. Ό,τι έκπληξη βρεθήκαν το παρισμένοι. Και δεν θα πάει, λέει, μας στοιχίζει, μας κοστίζει αυτό. Δεν θα πάει η εθνική μας ομάδα στο Πεκίνο. Στα παπάρια μας θα πάει στο Πεκίνο, δεν πεθαίνουν άνθρωποι, ρε. Αυτό δεν ενδιαφέρει? Εδώ φαρμακώνονται, δηλητηριάζονται. Εδώ το σλόγγαν που υπάρχει τα τελευταία χρόνια στον ελληνικό αθλητισμό ποιο είναι? Στείλτε τα παιδιά σας να αθλούνται για να πέσουν τα ναρκωτικά. Και να καταλήξουμε να λέμε, στείλτε τα παιδιά στα ναρκωτικά για να πέσουν στον αθλητισμό. Το ένα φάρμακο από τα τίδια που, το ένα φαρμάκι μάλλον, από τα τίδια που βρεθήκανε, ήταν ναρκωτική ουσία. Ήταν η υποκατάσταση της μεθαδόνης. Ναρκωτικά δηλαδή. Δεν θέλω να γίνουν μια μέρα, οπότε... Δεν το θέμα αυτό, εσύ, Διάννα. Το θέμα είναι ότι οι γυναίκες τις είχαν ο Θεός για να πηδιώνται. Όχι για να σηκώνουν σίδερα. Να γίνονται αντισεξουαλικά πλάσματα. Αυτό εννοώ. Και να βγάζουν τρίκες, να πούμε, στα μάγουλα, να γίνονται σαν το βαθιά χαμουστάκια. Τι είναι αυτά, ρε? Και λέει, ξεφτυλιστήκαμε διεθνώς, θα αποκλειστεί η ομάδα μας να πάει στο Πεκίνο. Τι λέτε, ρε? Αυτό σε ενδιαφέρει? Το μετάλλιο σε ενδιαφέρει? Δεν σε ενδιαφέρει ότι φωνακώνονται και πεθαίνουν άνθρωποι? Και η πλάκα είναι ότι λέει, σοκάρονται, λέει, υπήρχε, λέει, σοκ για μας, έλεγε ο Σκιαδάς, ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας. Μεγάλο σοκ, λέει, υποστήκαμε. Σοπάρε, Σκιαδά, που υπέστη μεγάλο σοκ. Δεν το ξέρεις, Δεν ήξερες ότι το πάρουν οι αθλητές. Όχι μόνο της Άρης Βαρών. Της Κολύμπης, του Στίβου. Υπάρχει δε σήμερα στον πλανήτη Γη αθλητής που κάνει πρωταθλητισμό που να μην το πάρετε? Και βγαίνετε μετά έκπληκτοι και λέτε, σοπάρε, ντοπέο αθλητής μας. Δεν πλάκα κάνουμε τώρα. Εσύ έχουμε να πάω να γραφώ στην Άρης Βαρών, δεν πάω να βλέπω πάνω έτσι. Θα γύρω στα ναρκωτικά στα 31. Κρέγα μου την κατάντια μου, τι πίκρα είναι αυτή? Μιλάμε, θα αρχίσω την τόπα τώρα, αν δεν αρχίσεις την τόπα στην ομάδα, πώς θα τη δεις?